Από εκεί, από εκεί. Εγώ φωτογραφία έβγαλα αγόρι, παπά. Έχει το μεγάλο, ρε. Έλα από εδώ, εδώ έλα. Έλα Σπύρο, έλα πίσω, έλα. Γιάννη, έλα και εσύ Γιαννάκη. Μαρία, κάποιος θα τραβάει και φωτογραφίες, Εγώ τι να Τραβάμε βίντεο και δύο ότι κάποιος θα τραβάει φωτογραφίες. Έλα να το ανοίξω εγώ. Φύγε από εδώ. Πάρτε φωτογραφική εικόνα, αν θέλεις. Πήγαινε στο μωρό σου, δώσε μου να βγάλω εγώ. Εδώ. Να ανάψουμε και τα βεγγαλικά. Ναι, ναι, είναι εκεί. Σοφούλα, για κοιτάξτε όλοι εδώ. Για κοιτάξτε το πουλάκι. Το πουλάκι, κοίτα που θα βγει. Πω πω, τι ωραία. Για. Να πούμε το τραγουδάκι. Περίμενα να ανάψουμε και τα βεγγαλικά. Γιάννη, έλα. Αφού τραβάει ο μπαμπάς, άστο. Έλα. Κοίτα, Σοφία, τα μαλλιά σου, φύγε από εκεί που ανάβει η μαμά. Κοίτα, εκεί, κοίτα, Σοφία. Έλα, να ζει. Μπορεί, ανάβει, κάτσε να το φέρω. Σταμάτα, σταμάτησε. Κώστα, να ζει.